Just one smile, that's all it takes for brighter days and brighter breaks. It's like a little sunshine in a pill, helping every care stand still. Rest all night, wake up bright, everything will be alright. Βρισκόμαστε στις αρχές της δεκαετίας του 1960. Η οικονομία ανθεί, η τηλεόραση μπαίνει σχεδόν σε κάθε σπίτι, οι διαφημίσεις υπόσχονται την απόλυτη λαμπερή και ευτυχισμένη ζωή, ενώ οι οικογένειες απολαμβάνουν μια καθημερινότητα γεμάτη ανέσεις. Όλα μοιάζουν να πηγαίνουν προς το καλύτερο. Μέχρι που ξαφνικά στα μεευτήρια αρχίζει να απλώνεται ένας βουβός, ανεξήγητος τρόμος. Οι γιατροί έρχονται αντιμέτωποι με κάτι που δεν έχουν ξαναδεί ποτέ στην καριέρα τους. Μέσα σε λίγους μήνες τα περιστατικά νεογνών που γεννιούνται με σοβαρές και εξαιρετικά σπάνιες συγγενείς δυσπλασίες αυξάνονται απότομα. Μωρά χωρίς χέρια, χωρίς πόδια, αλλά και με άκρα τόσο κοντά, ώστε να μοιάζουν να ξεκινούν απευθείας από τους ώμους ή τους γοφούς, θυμίζοντας πτερίγια. Κανείς δεν μπορεί να εξηγήσει τι συμβαίνει. Οι επιστήμονες και οι υγειονομικές αρχές αναζητούν απαντήσεις στα τυφλά. Μήπως ευθύνεται η ραδιενέργεια από τις πυρηνικές δοκιμές? Πρόκειται για κάποιον άγνωστο ιό? Ή μήπως για μια εντελώς νέα γενετική διαταραχή? Η αλήθεια όμως είναι πολύ πιο σκοτεινή. Κρύβεται μέσα στο ντουλάπι του μπάνιου εκατομμυρίων σπιτιών. Σε ένα μικρό χάπι που χιλιάδες έγκυες γυναίκες παίρνουν κάθε βράδυ για να αντιμετωπίσουν την αϊπνία και την πρωινή ναυτία, βέβαιες ότι είναι απολύτως ασφαλές. Το φάρμακο αυτό ονομάζεται θαλιδομίδη. Και αυτή είναι η ιστορία μιας από τις μεγαλύτερες φαρμακευτικές καταστροφές στην πορεία της ανθρωπότητας. Για τη σημερινή υπόθεση θέλω να ευχαριστήσω τη Μυρτώ. Μεταφερόμαστε στη μεταπολεμική Δυτική Γερμανία. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος αφήνει πίσω του μια ισοπεδωμένη χώρα. Μέσα στα ερείπια, η βιομηχανία αναζητά απεγνωσμένα νέες ευκαιρίες για να βγάλει χρήματα. Είναι το 1946 όταν η οικογένεια βιομηχάνων Wirtz ιδρύει μια νέα φαρμακευτική εταιρεία, την Chemie Grünenthal. Όμως, αυτή η εταιρεία κρύβει ένα πολύ σκοτεινό μυστικό στα θεμέλια της. Για να χτίσει γρήγορα τα εργαστήριά της, ανοίγει τις πόρτες της σε ανθρώπους που κανονικά θα έπρεπε να βρίσκονται πίσω από τα κάγκελα της φυλακής. Προσλαμβάνει επιστήμονες που μόλις έχουν ξεφύγει από το ηττημένο ναζιστικό καθεστώς. Το πρώτο πρόσωπο κλειδί είναι ο Ότο Άμπρος. Κατά τη διάρκεια του πολέμου είναι υψηλόβαθμος τέλεχος της διαβόητης IG Farben, του χημικού κολοσσού που συνεργάζεται στενά με τον Χίτλερ. Ο Άμπρος και η Farben είναι συνδεδεμένοι με το στρατόπεδο Auschwitz-Monowitz, το οποίο ήταν ένα στρατόπεδο καταναγκαστικής εργασίας, όπου έστελναν τους ικανούς άνδρες και γυναίκες τους πιο δυνατούς, σε αντίθεση με το Auschwitz-Birkenau που ήταν στρατόπεδο εξόντωσης. Στο Monowitz λοιπόν τους έβαζαν να φτιάχνουν συνθετικά καύσιμα και καουτσούκ. Οι συνθήκες, όπως καταλαβαίνετε, ήταν άθλιες, πολλοί πέθαναν από εξάντληση, πείνα, κακουχίες, και όσοι δεν πέθαιναν, αλλά είχαν εξαντληθεί τόσο που τους ήταν άχρηστοι πια για εργασία, τους έστελναν στο Μπιρκενάου για εξόντωση, και γι' αυτό στη δίκη της Νιρεμβέργης ο Άμπρος καταδικάζεται σε 8 χρόνια φυλάκιση για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας, αποφυλακίζεται όμως νωρίτερα και η Γκρίνενταλ τον υποδέχεται με ανοιχτές αγκάλες ως επιστημονικό σύμβουλο. Όμως, ο πραγματικός εγκέφαλος της ερευνητικής ομάδας είναι ένας άλλος άνδρας, ο Χάινριχ Μίκτερ. Ο Μίκτερ είναι ένας σκληροπυρηνικός ναζιστής στρατιωτικός γιατρός. Στην κατεχόμενη Πολωνία διευθύνει ένα Ινστιτούτο έρευνας για τον τύφο.
Πίσω όμως από την επίσημη βιτρίνα κρύβεται ένας ζωντανός εφιάλτης. Χρησιμοποιεί κρατούμενους στρατοπέδων συγκέντρωσης ως ανθρώπινα πειραματόζωα. Πολλοί από αυτούς πεθαίνουν με φρικτό τρόπο κατά τη διάρκεια των δοκιμών του. Μετά την κατάρρευση του Τρίτου Ράιχ, οι πολωνικές αρχές εκδίδουν ένταλμα σύλληψης εναντίον του για εγκλήματα πολέμου. Ο Μίκτερ όμως καταφέρνει να διαφύγει στη Δυτική Γερμανία και δεν δικάζεται ποτέ. Αντίθετα βρίσκει το τέλειο καταφύγιο στα εργαστήρια της νεοσύστατης Grünenthal. Αυτός ο άνθρωπος με το τόσο σκοτεινό παρελθόν αναλαμβάνει τη διεύθυνση της έρευνας και είναι ακριβώς υπό τη δική του επίβλεψη που θα γεννηθεί το πιο κερδοφόρο αλλά και το πιο καταστροφικό προϊόν της εταιρείας, η θαλιδομίδη. Το 1954 λοιπόν στα εργαστήρια της εταιρείας ο χημικός Wilhelm Kunz προσπαθεί να αναπτύξει ένα νέο φάρμακο για τις αλλεργίες. Το φάρμακο όμως αυτό αποδεικνύεται εντελώς άχρηστο για τις αλλεργίες. Όμως, οι ερευνητές παρατηρούν κάτι περίεργο. Η ουσία προκαλεί μια βαθιά, έντονη ηρεμιστική δράση και μια ακατανίκητη υπνηλία. Το δοκιμάζουν σε πειραματόζωα όπως ποντίκια, κουνέλια και αρουραίους και δεν βλέπουν καμία τοξικότητα. Στα μάτια τους η θαλιδομίδη μοιάζει με το απόλυτο, ακίνδυνο ηρεμιστικό. Υπάρχει όμως μία θανάσιμη λεπτομέρεια. Εκείνη την εποχή οι έλεγχοι για το τι προκαλεί ένα φάρμακο στα έμβρια απλώς δεν αποτελούν καθιερωμένη πρακτική. Η εταιρεία δεν κάνει καμία μελέτη αναπαραγωγικής τοξικότητας. Έτσι, την 1η Οκτωβρίου του 1957, το χάπι κυκλοφορεί επίσημα στη Δυτική Γερμανία. Στα φαρμακεία θα το βρει κανείς με το εμπορικό όνομα Condergan. Η εταιρεία εξαπολύει μία από τις πιο επιθετικές καμπάνιες μάρκετινγκ στην ιστορία. Το κεντρικό σλόγγαν επαναλαμβάνεται παντού σαν μάντρα. Το φάρμακο είναι απόλυτα ασφαλές. Οι διαφημίσεις τονίζουν ότι δεν έχει καμία γνωστή τοξικότητα, ενώ οι πολιτές διαβεβαιώνουν τους γιατρούς ότι είναι πρακτικά αδύνατο να πεθάνει κανείς από υπερδοσολογία. Για τα δεδομένα του 50 αυτό μοιάζει με ιατρικό θαύμα. Γρήγορα όμως ανακαλύπτουν μία ακόμα πιο κερδοφόρα αγορά. Οι έγκυες γυναίκες που το παίρνουν βλέπουν τις πρωινές ναυτίες και τους εμετούς του πρώτου τριμήνου να εξαφανίζονται μέσα σε λίγα λεπτά. Η εταιρεία μυρίζεται αμέσως το χρήμα και αρχίζει να προωθεί τη θαλιδομίδη ως τον απόλυτο σύμμαχο της εγκύου. Οι πωλήσεις εκτοξεύονται, η γερμανική αγορά αποδεικνύεται μικρή και η ουσία αρχίζει να ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο, αλλάζοντας ονόματα ανάλογα με τη χώρα. Στο Ηνωμένο Βασίλειο η ιστορία παίρνει μια σουρεαλιστική στροφή. Τα δικαιώματα για το φάρμακο τα αγοράζει η εταιρεία The Distillers, ένας βιομηχανικός κολοσσός που δεν έχει καμία σχέση με φάρμακα, αλλά είναι παγκοσμίως πασίγνωστος για το ουίσκι Johnny Walker και το gin Gordon's. Όλοι τα ξέρουμε αυτά τα ποτά. Έχοντας λοιπόν τεράστιες εγκαταστάσεις ζύμωσης αλκοόλ, αποφασίζουν να μπουν στην αγορά των χαπιών. Και γιατί όχι, προφανώς δεν υπήρχε κανένας ελεγκτικός μηχανισμός. Τον Απρίλιο του 1958 ρίχνουν τη θαλιδομίδη στη Βρετανία και την Αυστραλία με το όνομα Distaval. Εμπιστεύονται τυφλά τους Γερμανούς, δεν κάνουν κανένα δικό τους έλεγχο και γεμίζουν τα περιοδικά με διαφημίσεις που δείχνουν ένα παιδικό δωμάτιο, ισχυριζόμενοι ότι το χάπι είναι τόσο αθώο που μπορεί να δοθεί ακόμα και σε εγγύους αλλά και θυλάζουσες χωρίς κανένα πρόβλημα. Μέσα σε λίγα χρόνια η θαλιδομίδη κυκλοφορεί σε περισσότερες από 40 χώρες, από την Ευρώπη και την Ασία μέχρι την Αφρική και την Νότια Αμερική, με δεκάδες διαφορετικές ονομασίες. Εκατομμύρια άνθρωποι την καταναλώνουν καθημερινά και οι γιατροί την γράφουν με κλειστά μάτια. Αφού λοιπόν το φάρμακο έχει εξαπλωθεί σχεδόν παντού, το επόμενο μεγάλο στοίχημα για τη θαλιδομίδη παίζεται στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού. Η εταιρεία ετοιμάζεται να κατακτήσει την πιο κερδοφόρα αγορά του κόσμου, τις Ηνωμένες Πολιτείες. Τον Σεπτέμβριο του 1960 κατατίθεται επίσημη αίτηση στον Αμερικανικό Οργανισμό Τροφίμων και Φαρμάκων. Για την εταιρεία η έγκριση θεωρείται μια απλή τυπική διαδικασία. Πιέζουν μάλιστα να βγει το χάπι στα ράφια πριν από τα Χριστούγεννα. Όμως, ο φάκελος πέφτει τυχαία στο γραφείο μιας νεοδιορισμένης υπαλλήλου. Είναι η Dr. Frances Kelsey.
Και εδώ θέλω να κάνω μια μικρή παρένθεση, γιατί πίσω από αυτή τη γυναίκα κρύβεται μια ιστορία σχεδόν μυθιστορηματική για το πώς κατάφερε να μπει στο χώρο της επιστήμης. Το 1936 η Φράνσις Κέλσι κάνει αίτηση για μια θέση βοηθού σε ένα σημαντικό ερευνητικό εργαστήριο. Εκείνη την εποχή οι θέσεις αυτές είναι αποκλειστικό προνόμιο των ανδρών. Μιλάμε για το 1936. Όμως, από ένα τυπογραφικό λάθος, ο καθηγητής μπερδεύει το όνομά της, μιας και το Φράνσις με «η» στο τέλος είναι γυναικείο, αλλά το Φράνσις με «άι» είναι αντρικό και έχει γραφτεί με «άι», και τη στέλνει επιστολή αποδοχής, νομίζοντας ότι απευθύνεται σε άνδρα. Η Κέλσι, που έχει αντιληφθεί το λάθος, δεν λέει τίποτα, δεν διορθώνει κανέναν, παίρνει την επιστολή, εμφανίζεται στο εργαστήριο και διεκδικεί τη θέση της με το σπαθί της. Έτσι, από μία λάθος δακτυλογράφηση, ξεκινάει η καριέρα της γυναίκας που μερικά χρόνια αργότερα θα υψώσει το ανάστημά της απέναντι στους κολοσσούς της παγκόσμιας φαρμακοβιομηχανίας. Πίσω στο 1960 λοιπόν, η Κέλσι διαβάζει το φάκελο της θαλιδομίδης και αμέσως υποψιάζεται ότι κάτι δεν πάει καλά. Τα στοιχεία της εταιρείας δεν βασίζονται σε σοβαρές κλινικές μελέτες, αλλά σε γενικόλογες αναφορές. Καθώς καθυστερεί την υπογραφή, η φαρμακευτική της κηρύσσει έναν ανηλεή πόλεμο. Την απειλούν, την πιέζουν, την αποκαλούν πεισματάρα γραφειοκράτη, εκείνη όμως δεν λυγίζει. Διαβάζει σε ένα περιοδικό ότι η θαλιδομίδη προκαλεί σοβαρά μουδιάσματα στα άκρα ενηλίκων και κάνει μια καθοριστική σκέψη. Αν αυτό το φάρμακο καταστρέφει τα νεύρα ενός ενήλικα, τι μπορεί να κάνει σε ένα έμβριο που σχηματίζεται τώρα στη μήτρα? Ζητάει λοιπόν επίμονα μελέτες για τα έμβρια, όμως η εταιρεία δεν τις έχει. Η Κέλσι παγώνει την αίτηση για 14 μήνες. Αυτό που δεν ξέρει όμως είναι ότι η εταιρεία έχει ήδη μοιράσει κρυφά εκατομμύρια χάπια σε Αμερικανούς γιατρούς για δοκιμές, πριν πάρουν την έγκριση. Κι έτσι το ρολόι μετράει αντίστροφα. Την ίδια ώρα, στην άλλη πλευρά του πλανήτη, στα νοσοκομεία της Ευρώπης και της Αυστραλίας, η βόμβα σκάει. Στο Σίδνεϊ, ο Αυστραλός μεευτήρας William McBride έρχεται αντιμέτωπος με μωρά που γεννιούνται χωρίς χέρια και πόδια ή με άκρα που μοιάζουν με πτερίγια. Είναι μια κατάσταση που ονομάζεται φωκομέλεια. Ψάχνοντας τα ιστορικά των μητέρων, βλέπει ότι όλες έπαιρναν θαλιδομίδη για την αυτεία. Στέλνει αμέσως μια επιστολή σοκ στο κορυφαίο ιατρικό περιοδικό The Lancet. Είναι μόλις 5 προτάσεις, αλλά ξεσηκώνουν τους γιατρούς σε όλο τον κόσμο. Η επιστολή γράφει εν συντομία τα εξής, ότι έχουν παρατηρηθεί δυσπλασίες σε βρέφη μητέρων που λάμβαναν θαλιδομίδη, ότι εκτιμάται ότι η πιθανότητα εμφάνισης αυτών των δυσπλασιών αγγίζει το 20%, ένα τεράστιο ποσοστό, ρωτάει τους συναδέλφους του εάν έχουν παρατηρήσει παρόμοια περιστατικά και ζητάει να τον ενημερώσουν. Στη Γερμανία, ο παιδίατρος Windukind Lenz παρατηρεί την ίδια ακριβώς κατάσταση. Παίρνει συνεντεύξεις από μητέρες και τεκμηριώνει κάτι ανατριχιαστικό. Αρκεί έστω και ένα μόνο χάπι θαλιδομίδης κατά το κρίσιμο παράθυρο της εγκυμοσύνης για να σταματήσει εντελώς ο σχηματισμός του εμβρίου. Αυτό το παράθυρο είναι εξαιρετικά συγκεκριμένο, από την 20η μέχρι την 36η ημέρα μετά τη γονιμοποίηση. Μέσα σε αυτές τις μόλις 16 ημέρες, το έμβριο αναπτύσσει τα άκρα και τα ζωτικά του όργανα. Αν η μητέρα πάρει το χάπι μεταξύ της 20ης και της 24ης ημέρας, μπλοκάρονται τα χέρια. Αν το πάρει μεταξύ της 24ης και 28ης, μπλοκάρονται τα πόδια. Όμως η καταστροφή δεν σταματά εκεί. Μετά την 30η ημέρα, το φάρμακο αρχίζει να επιτίθεται στα εσωτερικά όργανα που προσπαθούν να σχηματιστούν. Πολλά μωρά γεννιούνται με σοβαρότατες, συχνά θανατηφόρες δυσπλασίες στην καρδιά και στους νεφρούς, με παραμορφώσεις στο γαστρεντερολογικό σύστημα ή ακόμα και με πλήρη τύφλωση και κόφωση. Αυτός είναι και ο λόγος που το 40% αυτών των παιδιών δεν καταφέρνει να βγάλει ούτε τον πρώτο χρόνο της ζωής του. Τα εσωτερικά τους όργανα απλώς αδυνατούν να τα κρατήσουν στη ζωή. Και εδώ θα μου επιτρέψετε να κάνω μία μικρή παρένθεση, γιατί εκτός από τις ιατρικές δυσκολίες που αντιμετώπιζαν τα παιδιά, υπήρχαν
και κάποιες άλλες. Η κοινωνία του 60 δεν είναι έτοιμη να δεχθεί τη διαφορετικότητα. Υπάρχουν λοιπόν καταγεγραμμένες υποθέσεις που οι ιατροί σε συνεννόηση με τους γονείς, δεν ξέρω πώς να σας τα λέω και αυτά τα πράγματα, γι' αυτό και μερικά κομμάτια γράφονται εκ των υστέρων, δηλαδή αυτό το κομμάτι το γράφω στο μοντάζ. Λοιπόν, οι ιατροί σε συνεννόηση με τους γονείς δολοφονούν επιτόπου τα παιδιά με το που γεννιούνται. Με το που γεννιούνται και βλέπουν τη δυσπλασία, κάνουν αυτή την πράξη. Άλλες φορές, το ιατρικό ή το νοσηλευτικό προσωπικό λένε στους γονείς τι θα το κάνετε αυτό, αφήστε το σε ίδρυμα. Και έτσι και γίνεται σε πολλές περιπτώσεις. Τα παιδιά αυτά καταλήγουν σε ιδρύματα και μερικά έχουν καλή τύχη γιατί μπαίνουν σε καλές οικογένειες, κάποια όμως δεν υιοθετούνται ποτέ ή ακόμα χειρότερα υιοθετούνται από κακές οικογένειες. Και θέλω να σας πω και σε ένα άλλο κεφάλαιο, κάτι που παρατήρησα μέσα από συνεντεύξεις της εποχής. Ακόμα και οι οικογένειες που υιοθετούσαν τα παιδιά, το έκαναν όχι γιατί ήθελαν να αγαπήσουν και είχαν περίσσια αγάπης να δώσουν, αλλά γιατί, δεν μιλάω για όλες, να ξεκαθαρίσω, για κάποιες. Το έκαναν λοιπόν σαν, πώς να το πω τώρα, σαν αγαθοεργία. Και αυτό ακουγόταν και στο λόγο τους, δηλαδή είδα συνέντευξη που έλεγε η γυναίκα ότι εγώ ήθελα να το υιοθετήσω το παιδί και έλεγε ο πατέρας ότι εγώ δεν το ήθελα και τι να το κάναμε, αλλά εντάξει μας βγήκε καλό. Αυτή ήταν η κοινωνία εκείνη την εποχή και αυτά αντιμετώπισαν τα παιδιά. Και θα ξαναπώ ότι δεν ήταν για όλα τα παιδιά η ζωή έτσι. Πολλά παιδιά έμειναν με τις οικογένειές τους, πήραν αγάπη, μεγάλωσαν όμορφα. Είχανε μόνο το ιατρικό θέμα να αντιμετωπίσουν. Κάποια άλλα όμως δεν είχαν μόνο αυτό. These regulations were too late for thalidomide's thousands of surviving victims across the world, who soon became the story. Philippa Bradbourne is one example. Her mother rejected her. 10-year-old Carl Davies leads a relatively normal life for a boy without arms. Another young mother, her husband, her sister, and her doctor are charged with the mercy killing of her deformed infant. I'm one of the lucky ones in that my parents were adamant that I was their daughter and their daughter first before anything else, and it was treated as such. Many were put in homes because they just didn't know what to do. Some families battled with doctors to have amputation of fingers and toes and whatnot to accommodate these prosthetics. Many families were broken irrevocably. Πώς όμως ένα απλό ηρεμιστικό προκαλεί τέτοια καθολική καταστροφή? Αυτό μένει άγνωστο για πολλές δεκαετίες και έτσι θα σας πάω αρκετές δεκαετίες αργότερα που λύνεται το μυστήριο. Η απάντηση κρύβεται σε μία πρωτεΐνη του εμβρίου που ονομάζεται σερεμπλόν. Αυτή η πρωτεΐνη λοιπόν λειτουργεί σαν ένας τροχονόμος που δίνει το σήμα για να αναπτυχθούν σωστά τα μέλη και τα όργανα του σώματος. Όταν η έγκυος παίρνει τη θαλιδομίδη, το φάρμακο περνάει τον πλακούντα, πάει και κουμπώνει σαν κλειδί πάνω στη σερεμπλόν και την νεκρώνει. Ο τροχονόμος σταματά να δουλεύει, τα αιμοφόρα αγκία σταματάνε να σχηματίζονται και τα κύτταρα στα αναπτυσσόμενα μέλη του εμβρίου απλώς πεθαίνουν. Και εδώ κρύβεται η μεγαλύτερη τραγωδία αλλά και η απάντηση στο γιατί το φάρμακο πέρασε όλα τα εργαστηριακά τεστ. Η εταιρεία είχε δοκιμάσει τη θαλιδομίδη σε χιλιάδες πειραματόζωα και κανένα δεν γέννησε παραμορφωμένα μικρά. Σας είπα, είχε κυρίως ποντίκια, αλλά και αρουραίους και κουνέλια. Όμως δεν είδαν κάτι περίεργο. Και αυτό συμβαίνει για τον εξής λόγο. Τα πειραματόζωα αυτά έχουν μία απειροελάχιστη διαφορά στη δική τους πρωτεΐνη σερεμπλόν. Εξαιτίας αυτής της διαφοράς, η θαλιδομίδη δεν μπορεί να κουμπώσει πάνω της. Στα ποντίκια το φάρμακο γλιστρούσε και περνούσε αδιάφορο χωρίς να κάνει καμία ζημιά. Στον άνθρωπο όμως κλείδωνε με απόλυτη φωνική ακρίβεια. Οι επιστήμονες της δεκαετίας του 50 δεν γνώριζαν αυτή τη λειτουργία. Εμπιστεύτηκαν τυφλά τα πειράματα στα ζώα και μετέτρεψαν την ανθρωπότητα σε πραγματικό πειραματόζωο. Ο Λέντς προειδοποιεί την εταιρεία. Η εταιρεία όμως, θα εκπλαγείτε όλοι, αμφισβητεί τα στοιχεία του και τον απειλεί με μηνύσεις. Ξέρω, δεν το περιμένατε. Εκείνος όμως βγαίνει και μιλά σε ένα μεγάλο ιατρικό συνέδριο και προκαλεί σοκ.
η πληροφορία αυτή διαρρέει στον τύπο. Στις 26 Νοεμβρίου του 1961, μία εφημερίδα κυκλοφορεί με ένα ολοσέλιδο, σοκαριστικό άρθρο που ξεσκεπάζει την αλήθεια. Ένα καθημερινό χάπι προκαλεί αυτές τις ζημιές στα έμβρια. Το σοκ και η κατακραυγή είναι τόσο τεράστια που η εταιρεία λυγίζει. Στις 27 Νοεμβρίου του 1961, η θαλιδομίδη αποσύρεται οριστικά από τη γερμανική αγορά και μέσα σε λίγες εβδομάδες εξαφανίζεται κακήν κακώς από όλον τον κόσμο. Concern over the tragic effects of the new sedative thalidomide prompts President Kennedy at his press conference to call for stronger, better administered drug laws. He announces a staff increase for the FDA, whose Dr. Francis Kelsey kept it off the United States market. Asked about other safeguards, he replies, The Food and Drug Administration have had nearly 200 people working on this. Every doctor, every hospital, every nurse have been notified. Every woman in this country, I think, must be aware that it's most important that they check their medicine cabinet and that they do not take this drug, that they turn it in. Every citizen, of course, should be aware of the hazards, and I'm sure they are. Now what we have to concern ourselves about is the first appreciation to Dr. Kelsey, who spared us this terrible human tragedy which has been visited on families in Germany, and to provide both administrative and legislative safeguards to lessen the chance of such action coming in this country again. Also, Όμως για χιλιάδες οικογένειες η απόσυρση αυτή έρχεται πολύ αργά. Μετά τον Μαύρο Νοέμβριο του 1961, ο κόσμος αρχίζει να μετράει τις πληγές του. Ο τελικός απολογισμός είναι ένας ζωντανός εφιάλτης. Περισσότερα από 10.000 παιδιά σε όλο τον κόσμο γεννιούνται με σοβαρές δυσπλασίες, ενώ εκτιμάται ότι πολλές ακόμη κοιήσεις καταλήγουν σε αποβολές ή θνησιγένειες. Σχεδόν το 40% αυτών των βρεφών δεν καταφέρει να επιβιώσει καν τον πρώτο χρόνο της ζωής του. Για τις οικογένειες ο Γολγοθάς μεταφέρεται τώρα στις δικαστικές αίθουσες. Όμως, οι φαρμακευτικοί κολοσσοί αρνούνται πεισματικά να αναλάβουν την ευθύνη. Στη Δυτική Γερμανία το 1968 ξεκινά μια δίκη μαμούθ εναντίον των στελεχών της Grünenthal. Η εταιρεία συγκροτεί μια πανίσχυρη νομική ομάδα υπεράσπισης, η οποία επιτίθεται στους γονείς των θυμάτων, υποστηρίζοντας προκλητικά ότι οι δυσπλασίες θα μπορούσαν να οφείλονται σε λοιμώξεις, γενετικούς παράγοντες ή άλλες αιτίες άσχετες με το φάρμακο. Η δίκη αυτή δεν τελειώνει ποτέ με καταδίκη. Το 1970, μετά από 2,5 χρόνια, η διαδικασία κλείνει με έναν εξοδικαστικό συμβιβασμό. Η εταιρεία πληρώνει ένα χρηματικό ποσό σε ένα ταμείο για τα θύματα, με αντάλλαγμα την οριστική πάυση της ποινικής δίωξης. Κανένα από τα στελέχη που κατηγορήθηκαν για την τραγωδία της θαλιδομίδης δεν μπαίνει στη φυλακή. Την ίδια ώρα στο Ηνωμένο Βασίλειο, η εταιρεία ποτοπίας The Distillers, που είχε αναλάβει τη διανομή, ακολουθεί μια εξίσου σκληρή τακτική. Για περισσότερα από 10 χρόνια προσφέρει ελάχιστα χρήματα στις οικογένειες, αναγκάζοντάς τις να υπογράφουν ρήτρες άκρας μυστικότητας. Μέχρι που το 1972 η εφημερίδα The Sunday Times του Λονδίνου αποφασίζει να σπάσει το τείχος της σιωπής. Ο αρχισυντάκτης Harold Evans παίρνει μια απόφαση που αλλάζει την ιστορία της δημοσιογραφίας. Εκείνη την εποχή υπάρχει ένας νόμος που λέει ότι αν μια υπόθεση εκκρεμεί στα δικαστήρια δεν επιτρέπεται να δημοσιοποιηθούν τα στοιχεία γύρω από αυτήν. Όποιος τολμήσει να το κάνει αντιμετωπίζει φυλάκιση για περιφρόνηση του δικαστηρίου. Με αυτό το νομικό τέχνασμα η εταιρεία κρατάει τα μέσα φημωμένα για περισσότερα από 10 χρόνια. Ο Evans όμως βρίσκει ένα ιδιοφυές παράθυρο. Τι κάνει? Σκέφτεται, δεν θα δημοσιοποιήσω στοιχεία της υπόθεσης, θα δημοσιοποιήσω ιστορίες. Οπότε στρέφει τους προβολείς στην ανθρωπιστική πλευρά της τραγωδίας. Η εφημερίδα ξεκινά μια επιθετική εκστρατεία, δημοσιεύοντας τις φωτογραφίες και τις συγκλονιστικές προσωπικές ιστορίες των παιδιών, φέρνοντας την κοινή γνώμη πρόσωπο με πρόσωπο με τη σκληρή πραγματικότητα. Η εκστρατεία πυροδοτεί έντονες αντιδράσεις και αυξάνει δραματικά την πίεση. Η κοινωνική κατακραυγή γίνεται ασφικτική και οι μέτοχοι της εταιρείας λυγίζουν. Το 1973 η εταιρεία αναγκάζεται τελικά να υποχωρήσει
και να καταβάλει το ποσό των 20 εκατομμυρίων λιρών για τη διαβίου στήριξη των επιζώντων. Η δικαστική διαμάχη που ακολουθεί ανάμεσα στη Sunday Times και το Βρετανικό κράτος για το δικαίωμα της δημοσιοποίησης φτάνει μέχρι το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Θα καταγραφεί ως μία από τις σημαντικότερες αποφάσεις στην ιστορία της ελευθερίας του τύπου, αλλάζοντας για πάντα τον τρόπο με τον οποίο τα μέσα ενημέρωσης μπορούν να ερευνούν και να φέρνουν στο φως υποθέσεις μεγάλου δημόσιου ενδιαφέροντος. Για την ιστορία να σας πω ότι η εταιρεία The Distillers δεν υπάρχει πια σήμερα, καθώς έχει εξαγοραστεί από άλλη εταιρεία, η οποία όμως υποχρεούται νομικά να συνεχίζει να χρηματοδοτεί το Ταμείο των Θυμάτων. Και ενώ οι δικαστικές μάχες και οι διαπραγματεύσεις για τις αποζημιώσεις σέρνονται για χρόνια μέσα σε έναν ωκεανό οργής, η ιστορία της Θαλιδομίδης παίρνει μια εντελώς απρόσμενη στροφή. Το 1964 ο γιατρός Τζέικοπ Σέσκιν εργάζεται ως δερματολόγος στην Ιερουσαλήμ και προσπαθεί απεγνωσμένα να ανακουφίσει έναν ασθενή με λέπρα, ο οποίος υποφέρει από μια βαριά, φρικτά επώδυνη και φλεγμονώδη αντίδραση της νόσου. Ο άνθρωπος σφαδάζει στους πόνους και έχει να κλείσει μάτι για μέρες. Ψάχνοντας λοιπόν στα ράφια για να βρει κάτι να τον ανακουφίσει, πέφτει επάνω σε ένα μπουκάλι θαλιδομίδης που, παρόλο που έχει εδώ και 3 χρόνια απαγορευτεί, έχει ξεμείνει εκεί. Γνωρίζοντας ότι πρόκειται για ένα πανίσχυρο ηρεμιστικό, αποφασίζει να του δώσει μια μικρή δόση. Ο στόχος του είναι ο ασθενής του να ηρεμήσει και να καταφέρει να κοιμηθεί. Αυτό που αντικρίζουν οι γιατροί τα επόμενα 24 ώρα τους αφήνει άναυδους. Όχι μόνο ο ασθενής καταφέρνει να κοιμηθεί, αλλά μέσα σε μόλις 3 μέρες, οι φρικτές και επώδυνες δερματικές πληγές αυτής της έξαρσης αρχίζουν να υποχωρούν. Μέσα σε λίγες εβδομάδες η εφιαλτική φλεγμονή εξαφανίζεται. Η Θαλιδομίδη δεν θεραπεύει την ίδια τη λέπρα, αλλά αποδεικνύεται ένα θαυματουργό όπλο ενάντια στα συμπτώματά της. Όπως σας είπα, χρόνια αργότερα, οι επιστήμονες ανακαλύπτουν το ακριβές βιολογικό μυστικό της ουσίας. Μέσα σε όλα, η Θαλιδομίδη έχει την ιδιότητα να μπλοκάρει τη δημιουργία νέων αιμοφόρων αγκίων, αλλά ταυτόχρονα να τροποποιεί το ανοσοποιητικό σύστημα, σβήνοντας τις βαριές φλεγμονές του οργανισμού. Αυτή ακριβώς η ιδιότητα που αποδείχθηκε θανάσιμη και καταστροφική για τα έμβρια, αποδεικνύεται τώρα το τέλειο όπλο εναντίον άλλων ασθενειών. Σήμερα, κάτω από αυστηρούς ελέγχους, η Θαλιδομίδη επιστρέφει στην ογκολογία. Αποτελεί βασικό όπλο κατά του πολλαπλού μυελώματος, μια σοβαρής μορφής καρκίνου του αίματος, καθώς έχει την ικανότητα να λιμοκτονεί τους καρκινικούς όγκους. Για να κυκλοφορήσει όμως το φάρμακο, εφαρμόζονται ειδικά αυστηρά προγράμματα ασφαλείας. Ακόμη και γυναίκες σε αναπαραγωγική ηλικία μπορούν πλέον να το λάβουν, αλλά μόνο κάτω από μία προϋπόθεση. Με συνεχή τεστ κοίησης, υποχρεωτική διπλή αντισύλληψη και μία τόσο στενή ιατρική παρακολούθηση που πλέον δεν αφήνει περιθώρια για λάθη. Εάν φυσικά πάντα γίνεται σωστά η δουλειά. Αυτό νομίζω ότι δεν πρέπει να το τονίζω. Εάν γίνεται σωστά η δουλειά. Οι κανόνες υπάρχουν. Αν τηρούνται. Και πάμε τώρα σε κάτι που ίσως να αγγίζει και τη θεωρία συνωμοσίας, ίσως και όχι. Σας είπα στην αρχή ότι η Θαλιδομίδη γεννήθηκε τυχαία σε ένα γερμανικό εργαστήριο το 1954. Ωστόσο, δεκαετίες αργότερα μια ανεξάρτητη ιστορική έρευνα φέρνει στο φως έγγραφα που ανοίγουν ένα νέο σκοτεινό κεφάλαιο στην υπόθεση. Σύμφωνα με αυτή την έρευνα υπάρχουν ισχυρές ενδείξεις ότι η Θαλιδομίδη δεν ανακαλύφθηκε τη δεκαετία του 50 από τον Κούντς, αλλά είχε συντεθεί χρόνια νωρίτερα, κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, από επιστήμονες του ναζιστικού καθεστώτος. Οι ερευνητές υποστηρίζουν ότι οι Ναζί πειραματίζονταν με την ουσία αυτή ως πιθανό αντίδοτο για νευροτοξικά αέρια όπως το σαρίν. Επειδή έψαξα λιγάκι πώς θα μπορούσε να λειτουργεί αυτό που βρήκα είναι το εξής. Εάν κάποιος στρατιώτης βρισκόταν αντιμέτωπος με κάποιο χημικό όπλο όπως το σαρίν, το οποίο είναι ένας νευροτοξικός παράγοντας, του χορηγούσαν ατροπίνη και επειδή η ατροπίνη προκαλεί σπασμούς, του έδιναν και τη Θαλιδομίδη για να ηρεμήσει. Ακόμη όμως μια χρήση που πιστεύουν ότι είχε η Θαλιδομίδη είναι ως προφυλακτικό. Πιστεύουν λοιπόν ότι το έδιναν και ως προφυλακτικό για αυτούς τους νευροτοξικούς παράγοντες, ώστε να μην κάνουν τη ζημιά που θα έκαναν χωρίς αυτό.
Με απλά λόγια σας τα λέω, πολύ ελεύθερα. Αυτή η θεωρία όμως δεν έχει γίνει επίσημα και καθολικά αποδεκτή από την ιστορική κοινότητα, αλλά αν τελικά ευσταθεί, φωτίζει με τον πιο ανατριχιαστικό τρόπο το παζλ. Αν τα έγγραφα αυτά λένε την αλήθεια, τότε η πρόσληψη αυτών των επιστημόνων του ναζιστικού καθεστώτος, όπως ο Άμπρος και ο Μίκτερ, δεν ήταν καθόλου τυχαία. Σημαίνει ότι οι άνθρωποι αυτοί μπορεί να γνώριζαν ήδη τη φόρμουλα από το σκοτεινό παρελθόν τους και μεταπολεμικά απλώς την παρουσίασαν ως μια νέα αθώα ανακάλυψη για να βγάλουν εκατομμύρια. Μέσα από αυτή την τραγική ιστορία, η παγκόσμια ιατρική κοινότητα αναγκάζεται να αλλάξει ριζικά. Αυτή η κρίση γίνεται η αφορμή για να μπουν για πρώτη φορά οι βάσεις για τους αυστηρούς ελέγχους που έχουμε σήμερα. Τα συστήματα εγκρίσεων αναδιοργανώνονται και οι έλεγχοι των φαρμάκων γίνονται πολύ πιο σχολαστικοί πριν ένα σκεύασμα φτάσει στα χέρια μας. Σήμερα, κάθε φορά που ανοίγουμε ένα κουτί φαρμάκου και βλέπουμε εκείνο το τεράστιο χαρτί με τις λεπτομερείς οδηγίες, τις καταγεγραμμένες παρενέργειες και όλα όσα πρέπει να προσέχουμε, βλέπουμε στην πράξη αυτή την προσπάθεια για περισσότερη ασφάλεια. Φυσικά κανένα σύστημα δεν είναι τέλειο και η επιστήμη ως ανθρώπινο δημιούργημα δεν είναι αλάνθαστη. Λάθη γίνονταν και θα συνεχίσουν να γίνονται. Όμως, η τραγωδία της Θαλιδομίδης ανάγκασε τον κόσμο να καταλάβει ότι η τυφλή εμπιστοσύνη δεν αρκεί και ότι η διαρκής επαγρύπνηση είναι η μόνη πραγματική ασπίδα που έχουμε για την προστασία της ανθρώπινης ζωής.